Στα χέρια σας φέρετε όπλα ιερά, δοξασμένα και καταγιασμένα, με το αίμα των προχώρων μας. Το αν χρειαστεί, θα τα χρησιμοποιήσουμε πάλι με τον ίδιο τρόπο όπως αυτή, για να προστατεύσουμε αποστικά την ανεξαρτησία και την αδαφική ακυρεότητα της χώρας μας. Νέοι στρατιώτες, σας προτρέπω να ακολουθήσετε με θάρρος τον δρόμο της στρατιωτικής αρχής, να παραμείνετε ακλόνητοι οι υπερήφανοι στρατιωτικές επαράξεις, ακούραστοι επεναστές της ελευθερίας, άδικοι πρωί, στάδους της δημοκρατίας. Να προσφέρετε τους εαυτούς σας με ενθουσιασμό, με αισθήματα συναρπαστικότητας και αλληλεγγύης ο ένας προς τον άλλον, όπως εκφράζουν οι παραδόσεις του ελληνικού στρατού. Να φανείτε αντάξιοι των προσδοκιών του ελληνικού λαού, αστυνομιώντας το έπακρο αυτά που μας διαθέτει από το εξαίρημά του, σεβόμενοι τον μόχθο και τον θάνατο. Να στείλετε τις σημαίες και κρατήστε ψηλά τα λάβαρα της δημοκρατικής φύσης. Φυλάγετε ζωντανά στις σκέψεις σας τα λόγια του όρκου που δώσατε και όλη τη θητεία σας και τα οποία θα είναι ο σταθερός οδηγός σας. Εφαρμόστε λοιπόν τα δημοκρατικά και τις αλλαγές και μην ξεχνάτε ποτέ ότι η πειθαρχία αποτελεί τη βασική και το θεμέλιο τόσο του στρατού όσο και κάθε οργανωμένου κοινωνικού συνόλου. Να συμμετέχετε με σκύλο και ενθουσιασμό στην εκπαίδευση, γιατί η σωστή εκπαίδευση σημαίνει σημαίνει γενικότερο αίμα των πολίτων. Νέοι στρατιώτες που επιθυμείτε να εκπαιδευτείτε στις ειδικές δυνάμεις, να γνωρίζετε τις ειδικές δυνάμεις, είμαστε όλοι εθελοντές. Μην υπολογίσετε κόμβους και θυσίες. Θα γευδώσετε το σώμα σας και την ψυχή σας. Δεν υπάρχει ακατόρθω για σας. Είστε εθνικοί μοναδικοί. Μην δεν φτάσετε ποτέ επειδή είμαστε λίγοι. Η διαλεκτή ήταν πάντα λίγη. Είναι καθήκον και υποχρέωση να είστε παντού και πάντα πρώτοι. Νέοι στρατιώτες, έχουμε μια ωραία πατρίδα με μεγάλη ιστορία, αλλά είναι μόνιμη. Σήμερα εκείνη εξακολουθεί